Ένα νέο Happy Traveler ξεκινάει και το ταξίδι μας στον νομό Φθιώτιδα συνεχίζεται. Σε προηγούμενα επεισόδια εξερευνήσαμε τη Λαμία με το επιβλητικό της κάστρο, πήγαμε στην Ηπάτη με τα ιστορικά λουτρά για να φτάσουμε σε έναν από τους πιο εντυπωσιακούς καταράκτες της στερεάς Ελλάδας. Πήγαμε στη Μονή Αγάθωνος που αξίζει να επισκεφτείτε και εσείς αν πάτε προς τα εκεί και περάσαμε μια πολύ ενδιαφέρουσα μέρα με αγρότες της ευρύτερης περιοχής. Το ταξίδι μας είχε και στάση στο Γοργοπόταμο με την ιστορική γέφυρα καθώς και διαμονή στην Παύλιανη, ένα από τα πιο όμορφα ορεινά χωριά της Ελλάδας. Εκεί είδαμε το όμορφο πάρκο και κάναμε πεζοπορία στο βουνό για να φτάσουμε στο θρόνο του Δία και στο Σιδερένιο θρόνο. Ένα από τα πιο επικά σημεία που φτάσαμε ποτέ με αυτή την εκπομπή. Πήγαμε όμως και στην Αμφίκλεια και από εκεί ανεβήκαμε στην πλαγιά της Φτερόλακας για να κάνουμε μερικές κατεβασιές στο χιονοδρομικό κέντρο του Παρνασσού. Τώρα σε αυτό το επεισόδιο συνεχίζουμε με τις Θερμοπύλες. Είμαστε στο μέρος που πραγματοποιήθηκε μια από τις πιο σημαντικές μάχες της παγκόσμιας ιστορίας και μια από τις πιο ένδοξες μάχες στην ιστορία των Ελλήνων. Βρισκόμαστε στις Θερμοπύλες. Μια επίσκεψη στην περιοχή της Φθιώτιδας δεν θα μπορούσε να μην περιλαμβάνει τις Θερμοπύλες, τις θερμές πύλες. Στο σημείο που το 480 π.Χ. οι Σπαρτιάτες αντιμετώπισαν τους Πέρσες. Βασικά δεν ήταν μόνο Σπαρτιάτες, ήταν ο ελληνικός συμμαχικός στρατός. Οι Πέρσες με ηγέτη τον βασιλιά Ξέρξη ερχόντουσαν να πάρουν εκδίκηση για την ταπεινωτική ήττα στη μάχη του Μαραθώνα 10 χρόνια νωρίτερα. Αυτή τη φορά ήταν πολύ καλύτερα προετοιμασμένοι. Ο Ξέρξης ήταν νεαρός, φιλόδοξος και ήθελε να έρθει να κατακτήσει την Ελλάδα. Να κάνει αυτό που ο πατέρας του άφησε στη μέση. Το πόσο μεγάλος ήταν ο Περσικός στρατός δεν είναι 100% σίγουρος. Ο Ηρόδοτος λέει και μέχρι 5 εκατομμύρια, αλλά σύγχρονοι ιστορικοί υπολογίζουν μεταξύ 200.000 και 1 εκατομμύριο. Σίγουρα πολύ περισσότεροι από τους περίπου 10.000 Έλληνες που μαζεύτηκαν εδώ για να υπερασπίσουν τα στενά. Λέμε στενά και αν περάσει κάποιος από εδώ έχει την απορία. Πού είναι τα στενά? Εδώ είναι κάμπος. Είναι τεράστιο το πέρασμα. Όμως πριν από 2.500 χρόνια που έγινε η μάχη των Θερμοπυλών, η γεωλογία του εδάφους ήταν εντελώς διαφορετική. Η θάλασσα ουσιαστικά έφτανε μέχρι εδώ, μέχρι τον δρόμο, μέχρι την παλιά εθνική οδό. Και το πιο στενό πέρασμα ανάμεσα στους κάθετους πρόποδες Ισίτης και τα βράχια της θάλασσας, σε ένα σημείο ήταν μέχρι και 5 μέτρα. Ήταν πολύ στενό το πέρασμα και ήταν ουσιαστικά σαν διάδρομος. Δεν ήταν ένα σημείο το στενό, ήταν όλη αυτή η περιοχή ένα στενό πέρασμα που χώριζε τη βόρεια από τη νότια Ελλάδα. Ο ελληνικός στρατός λοιπόν, μετά από προτροπή του Θεμιστοκλή, αποφάσισε να αντιμετωπίσει τους Πέρσες εδώ, επειδή ήταν το μόνο σημείο, επειδή ήταν στενό, που μπορούσαν να ισοβαθμίσουν κατά κάποιο τρόπο την αριθμητική τους υπεροχή. Μαζί με τον Περσικό στρατό ήταν και ο Περσικός στόλος που κινούνταν παράλληλα και στόχος του Ξέρξη ήταν ο στόλος να περικυκλώσει τους Έλληνες και να τους κατατροπώσει. Ένας λοιπόν ακόμα λόγος που επιλέχθηκε αυτό το σημείο για τη μάχη ήταν ότι εδώ ο ελληνικός στόλος, στα στενά του Αρτεμισίου, μπορούσε να κλείσει την είσοδο στον Ευωικό κόλπο και έτσι ουσιαστικά να προστατέψει τα νότα των Σπαρτιατών και των υπόλοιπων οπλιτών που θα πολεμούσαν εδώ στις Θερμοπύλες. Άρα η μία δίωδος έκλεισε και πλήρως αποτελεσματικά. Στην αυμαχία του Αρτεμισίου οι Έλληνες νίκησαν. Ουσιαστικά σταμάτησαν τους Πέρσες και δεν μπορούσαν να περάσουν μέσα στον Ευωικό κόλπο. Η μάχη ξεκίνησε. Οι Έλληνες εδώ στάθηκαν πολύ γερά. Τις 2 πρώτες μέρες κατατρόπωσαν τους Πέρσες, δεν μπορούσαν με τίποτα να περάσουν και όλα έδειχναν ότι θα είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα για αυτούς. Και τότε, όπως γνωρίζουμε, εμφανίστηκε ο Εφιάλτης, ο οποίος οδήγησε μια επίλεκτη ομάδα Περσών μέσα από τα βουνά αυτά στα νότα των Ελλήνων στρατιωτών. Μια προδοσία που τελικά, όσο σκληρή και αν φαίνεται, μπορεί να ήταν και ο λόγος που η μάχη των Θερμοπυλών έμεινε τόσο έντονα στην ιστορία, σαν μια από τις πιο σημαντικές μάχες στην ιστορία της ανθρωπότητας. Και παρότι ήταν μια χαμένη μάχη, ιστορικά αυτό που πέτυχαν οι Σπαρτιάτες εδώ μπορεί να παρομοιαστεί και με νίκη. Ήταν μια θυσία που έπαιξε καθοριστικό ρόλο στη συνέχεια του πολέμου. Μπορεί αυτή η θυσία των Σπαρτιατών να έκανε τους Έλληνες στη συνέχεια να πολεμήσουν με τόσο μεγάλο σθένος και να καταφέρουν τελικά να νικήσουν τους Πέρσες και στη Σαλαμίνα αλλά και στις πλατείες. Αυτό λοιπόν το σημείο του επεισοδίου θα είναι αφιερωμένο στο Λεωνίδα και στους στρατιώτες του και στους Εσποιείς που και αυτοί έμειναν εδώ να πολεμήσουν μέχρι Εσχάτων. Θα είναι αφιερωμένο σε αυτούς που έπεσαν εδώ υπερασπίζοντας την πατρίδα μας. Και τι θα κάνουμε? Δεν θα δούμε μόνο το στενό των Θερμοπυλών και τις θερμές πύλες που είναι οι θερμές πηγές που βρισκόντουσαν εδώ, πύλες επειδή ήταν το πέρασμα, θερμές επειδή ήταν οι θερμές πηγές που θα δούμε πιο μετά. Αλλά τι θα κάνουμε? Θα πάμε πάνω στα βουνά και θα ακολουθήσουμε τα βήματα του Εφιάλτη. Να δούμε ποιο ήταν αυτό το μονοπάτι που οδήγησε τους Πέρσες στα νότα των Ελλήνων.
Δίπλα στο μνημείο του Λεωνίδα υπάρχει το μνημείο των 700 Θεσπιαίων, που συνήθως ξεχνάμε. Στη μάχη των Θερμοπυλών μαζί με τους Σπαρτιάτες είχαν παραταχθεί και πολλοί ακόμη στρατοί από πόλεις κράτη της Ελλάδας. Ήταν μια ελληνική συμμαχία με σκοπό να ανακόψει την πορεία των Περσών. Όταν ο βασιλιάς Λεωνίδας έμαθε για την προδοσία του Εφιάλτη, διέταξε όλους τους άλλους να φύγουν, με σκοπό να πάνε σε κάποιο άλλο σημείο για να πολεμήσουν τους Πέρσες σε δεύτερη φάση. Όλοι λοιπόν οι υπόλοιποι αποχωρήσανε εκτός από τους Θεσπείς. Οι Θεσπείς αρνήθηκαν να φύγουν και αρνήθηκαν να αφήσουν το πλευρό του Λεωνίδα και των 300 Σπαρτιατών. Άρα πρέπει να αναφέρουμε και οφείλουμε να θυμόμαστε ότι την τελευταία μέρα της μάχης, την Τρίτη, όπου οι Πέρσες περικύκλωσαν τον ελληνικό στρατό μαζί με τους 300 Σπαρτιάτες, έπεσαν μαχόμενοι και οι 700 Θεσπείς. Το ερώτημα είναι το εξής: εσείς τι θα κάνατε? Δεν λέω αν ήσασταν οι Σπαρτιάτες. Αν ήσασταν οι Σπαρτιάτες, δεν υπήρχε περίπτωση να φεύγατε. Ήταν στο DNA σας να μείνετε εκεί, να πολεμήσετε μέχρι εσχάτων. Αλλά αν ήσασταν οι Θεσπείς ή κάποιος από τους υπόλοιπους που βρισκόντουσαν εκεί τις πρώτες 2 μέρες, θα μένατε όταν ξέρατε ότι δεν υπήρχε ελπίδα να σωθείτε, ή θα φεύγατε? Μια μικρή λεπτομέρεια: επειδή ο Λεωνίδας είχε ένα προαίσθημα ότι δεν θα γυρίσουν ζωντανοί από αυτή τη μάχη, όταν επέλεξε το στρατό που θα τον συνοδέψει, ο καθένας από τους στρατιώτες έπρεπε να έχει παιδί αγόρι. Δηλαδή, αν πεθάνει, να μην διακοπεί η συνέχεια της οικογένειάς του, να υπάρχει απόγονος. Αν κάποιος δεν είχε αγόρι παιδί, δεν μπορούσε να πάει να πολεμήσει στις Θερμοπύλες με τον Λεωνίδα. Εγώ έχω κόρη, αγόρι δεν έχω ακόμα. Πρέπει να κάνω ένα. Δίπλα στο μνημείο του Λεωνίδα υπάρχει το Κέντρο Ιστορικής Ενημέρωσης Θερμοπυλών. Εδώ πέρα μπορείς να έρθεις και να μάθεις τα πάντα για τη μάχη των Θερμοπυλών. Στο κέντρο δεν υπάρχει κάποια έκθεση αντικειμένων, αλλά υπάρχει μια ψηφιακή απεικόνιση της μάχης που μπορείτε να έρθετε να δείτε. Δεν είναι κάτι φοβερό, μπορείτε να το βρείτε και στο YouTube κάτι αντίστοιχο, να δείτε πώς έγινε η μάχη, αλλά αν είστε στην περιοχή και σας ενδιαφέρει, μπορείτε να περάσετε και από εδώ. Θα ήταν ωραίο να φτιάξουν ένα πραγματικό μουσείο, να έχει και αντικείμενα, να έχει και περισσότερα βιωματικά και διαδραστικά πράγματα για παιδιά. Είναι ένα μέρος με μεγάλη ιστορία και ιδίως οι ξένοι το τιμούν ιδιαίτερα. Θέλουν να έρθουν εδώ και να μάθουν περισσότερα για τη μάχη των Θερμοπυλών. Αυτό εδώ το μέρος είναι μια πολύ καλή αρχή, αλλά θα μπορούσε να γίνει πολύ καλύτερο. Και αυτό δεν το λέω απλώς σαν σχολιαστής του καναπέ. Έχω ταξιδέψει σε όλο τον κόσμο και έχω δει πως άλλοι λαοί εκμεταλλεύονται με τον καλύτερο τρόπο και προβάλλουν την ιστορία τους. Και θα μπορούσαμε εδώ πέρα να φτιάξουμε κάτι πάρα πολύ ωραίο που θα την ιστορία της μάχης των Θερμοπυλών και επίσης να δημιουργεί μια όμορφη εμπειρία για τους επισκέπτες που έρχονται εδώ πέρα. Να μάθουν κάτι παραπάνω, όχι απλώς να δουν ένα βίντεο. Γνώμη μου. Λοιπόν, έχω να συναντήσω ένα καλό φίλο εδώ από την περιοχή, τον λένε Γιάννη και γνωρίζει πάρα πολύ καλά την περιοχή. Θα περπατήσουμε μαζί σήμερα. Γεια σου Γιάννη! Καλημέρα Αυτύχη, καλώς ήρθες εδώ στο ιστορικό τόπο και στις ιστορικές διαδρομές που θα περπατήσουμε σήμερα. Θέλω να πω και εγώ από τη σειρά μου ότι θα περάσουμε ωραία. Τέλεια, ωραία. Και θα είναι ωραία ημέρα. Ωραία. Δεν είναι απλώς ιστορικό το μονοπάτι που θα περπατήσουμε, είναι και όμορφο. Πανέμορφο και θα το δούμε στη συνέχεια. Ωραία, πάμε. Καλημέρα. Λοιπόν, θα αφήσουμε το ένα αυτοκίνητο εδώ, θα πάμε με το άλλο στην αρχή της διαδρομής, έτσι ώστε μετά θα φτάσουμε ξανά εδώ, να πάρουμε το άλλο αυτοκίνητο, να πάμε να πάρουμε το πρώτο. Καταλάβετε τι εννοώ, γιατί αν έρθεις να κάνεις αυτή τη διαδρομή πρέπει να βρεις έναν τρόπο να μετακινηθείς μετά πίσω. Ή ας πούμε αν έρθεις με εκδρομή και τα λοιπά που κανονίζουν με πούλμαν, ok, αλλά αν είστε μόνοι σας πρέπει να έχετε 2 αυτοκίνητα. Εδώ που οδηγούμε τώρα, παλιά εθνική ήταν θάλασσα, έτσι. Εδώ ναι, η Κάζη τότε ήταν... Φτάσαμε σχεδόν στην αρχή της διαδρομής. Αυτή είναι η Ιερά Μονή της Παναγίας Ζαμάστας. Από εδώ ξεκινάει η διαδρομή. Απλώς πάμε λίγο να δούμε το μοναστήρι.
Το μοναστήρι είναι γυναικείο και έχει 15 μοναχές. Είναι πανέμορφο. Ειδικά το εκκλησάκι στη μέση, το εκκλησάκι της Παναγίας. Το μοναστήρι εδώ πρώτο φτιάχτηκε το 1100, αλλά καταστράφηκε από σεισμό το 1500 και ξαναφτιάχτηκε το 1600 περίπου, και ό,τι βλέπουμε εδώ είναι από τότε. Το γύρω-γύρω έχει ανακαινιστεί. Αυτό που μένει από το 1600 είναι η εκκλησία στη μέση. Το μοναστήρι είναι επισκέψιμο από τις 9 το πρωί στη 1 το μεσημέρι και από τις 4 το απόγευμα μέχρι να σουρουπώσει. Και φυσικά επίσκεψη σε μοναστήρι σημαίνει και λουκουμάκι. Το υπέρτατο μοναστηριακό κέρασμα. Είναι και ωραίο αυτό. Ωραία, πάμε τώρα. Επική θέα έχει από εδώ πάνω. Απέναντι φαίνεται η Λαμία. Τι άλλο βλέπουμε από εδώ, Γιάννη? Ευτύχη βλέπουμε τη Λαμία. Βλέπουμε καταρχήν η θέα είναι φανταστική για όποιον επισκέπτη έρθει εδώ και ηρεμήσει και καθίσει. Αριστερά είναι ο δρόμος ο Μπράλος, ο λεγόμενος Μπράλος. Πίσω αριστερά μας είναι το βουνό της Σίτης. Και κάτω κοιλάδα όλη αυτή, έτσι. Κοιλάδα, ναι. Εδώ κάτω είχαν στρατοπεδεύσει οι Πέρσες. Εδώ κάτω και δεξιά από την πίσω μεριά, όπου θα περπατήσουμε και το μονοπάτι σε λίγο. Και εκεί πέρα βλέπουμε και το Μαλιακό κόλπο. Το Μαλιακό κόλπο, σωστά. Άρα τώρα βλέπουμε βόρεια, έτσι όπως είμαστε εδώ. Ναι. Ωραία, φεύγουμε από εδώ και πάμε στο βουνό. Τώρα περπατάμε λίγο στην άσφαλτο για να φτάσουμε στο ξεκίνημα της διαδρομής, που είναι στην αρχή ένας σωματόδρομος, και ουσιαστικά από εκεί ξεκινάει και ο αγώνας. Απλώς είπαμε καλύτερα να αφήσουμε το αυτοκίνητο στο μοναστήρι, που είναι πιο ασφαλές. Και εσείς, αν θέλετε να έρθετε να κάνετε τη διαδρομή, ελάτε, κάντε μια βόλτα στο μοναστήρι, να πείτε μια καλημέρα στις Καλόγριες και μετά ελάτε να περπατήσετε στο βουνό. Εδώ είμαστε στην αφετηρία του αγώνα. Εδώ είναι η αφετηρία, από εδώ ξεκινάει ο αγώνας και από εδώ ξεκινάει και το μονοπάτι. Μπορείς να έρθεις να παρκάρεις εδώ αν θέλεις, ή για πιο σίγουρα το αυτοκίνητο να είναι κάπου πιο ασφαλές, μπορεί να το αφήσεις εκεί στο μοναστήρι. Καλή πεζοπορία, Ευτύχη. Happy traveler χωρίς πεζοπορία δεν γίνεται. Αυτό είναι σημάδι του μονοπατιού, σου λέει που πας. Σωστά, Ευτύχη, είναι σημάδι του μονοπατιού. Δύσκολα να χαθείς, γιατί όπως σου προείπα πριν, τα παιδιά κάνουν εξαιρετική δουλειά στον καθαρισμό και έχουν στη βάλει διαγράμμιση τα του μονοπατιού, και υπάρχουν αυτά τα σημάδια έτσι ώστε ο ξένος που θα έρθει εδώ να περπατήσει την περιοχή να μην χαθεί. Άρα σημαντικό σε όλη τη διαδρομή υπάρχουν σημάδια στο μονοπάτι, κόκκινα σαν αυτό που είδαμε μόλις τώρα. Πρώτο κομμάτι της διαδρομής είναι ανηφορικό. Ανηφορικό, ναι. Και πόσα χιλιόμετρα περίπου? Νομίζω, Ευτύχη, είναι γύρω στα 5 χιλιόμετρα ανηφόρα, που περνάει μέσα από δασικό δρόμο και μονοπάτι, και όλο το άλλο μετά είναι κατηφορικό, που περνάει από μονοπάτια πολύ τεχνικά και πολύ ωραία, με φοβερή θέα. Έχεις το μνημείο των Θερμοπυλών από αριστερά σου και φαίνεται όλη κάτω η πεδιάδα, ο Μαλιακός κόλπος και το μνημείο του Λεωνίδα. Δηλαδή λίγο πορεία, και εδώ είναι ωραία, έχει τα δέντρα, αλλά το πρώτο κομμάτι της διαδρομής είναι το λίγο κουραστικό, ανηφορικό, που δεν έχει πολύ θέα. Μόλις φτάσεις πάνω, αρχίζεις να κατεβαίνεις, όταν αρχίζει το ωραίο. Στον αγώνα πόση ώρα κάνει ένας Ρωμαίος να το διανύσει? Γύρω στη 1 ώρα και 10 λεπτά ο πρώτος, και ανάλογα κάθε χρόνο αυτό διαφέρει, αλλάζει, ναι. Και εμείς, ας πούμε, με κανονικό περπάτημα, κάνα 3 ώρο θέλουμε. Επειδή είσαι δυνατός, ναι, εκεί στο 3 ώρο. Από μικρός περπατάς εδώ και πηγαίνεις βόλτες? Από μικρός, όταν ήμουνα στο χωριό, επειδή έχω γεννηθεί σε χωριό και είχα την τύχη να μεγαλώσω σε χωριό, και μετέπειτα σαν αγάπη για τη φύση γενικότερα, γιατί όταν ανεβαίνεις ένα βουνό, κατεβαίνεις άλλος άνθρωπος κάτω μετά στην πόλη. Σε αλλάζει, σε κάνει καλύτερο άνθρωπο. Σαφώς καλύτερο άνθρωπο. Ο καλύτερος είναι ψυχοφάρμακο. Ψυχοφάρμακο, ναι. Ψυχοφάρμακο.
ο καλύτερος διαλογισμός. Περπάτημα στη φύση. Εννοείται πως αυτός ο αγροτικός δρόμος δεν υπήρχε. Οι Πέρσες δεν πέρασαν από εδώ. Ήταν εντελώς μονοπάτι, μη πω ούτε καν μονοπάτι. Πέρασμα μέσα στο δάσος και στα βράχια. Αλλά τώρα έχει ανοίξει και κάνει πιο εύκολη τη δουλειά για μας. Αυτό δεν είναι το μονοπάτι, απλώς βγήκα λίγο για να δω αυτό το φαράγγι που έχει εδώ. Και αυτό το φαράγγι μπορεί να είναι και λίγο μια εικόνα του πώς ήταν τότε το μονοπάτι. Από τέτοιο μονοπάτι περπάτησαν οι Πέρσες μες στο βουνό. Δύσβατο. Και δεν φαίνεται εύκολα. Αν δεν υπήρχε εφιάλτης, μπορεί να κρατούσε ένα μήνα η μάχη, να μην περνούσανε και μετά να φεύγανε. Ότι δεν θα είχαν παραδώσει Σπαρτιάτες, δεν θα είχαν παραδώσει με τίποτα. Ναι, αλλά ποιο είναι το θέμα. Δεν θα είχαν υποστεί μετά την πανολεθρία Σαλαμίνα και δεν θα ήταν αυτό το τελειωτικό του Ξέρκης που λέει όχι, δεν ξαναπάω. Με τους Έλληνες δεν τα ξαναβάζω. Την έπαθε και δεύτερη φορά και κατάλαβε. Λακεδαιμόνοι δεν υπήρχε περίπτωση να φύγουν, να πάνε πίσω. Ήταν η επιτάση, γυρνάς νικητής ή πεθαμένος. Και γι' αυτό λόγο μείνανε οι Θερμοπύλες παρότι ήταν χαμένο χαρτί. Και μαζί τους, αξίζει να το πούμε γιατί όλοι λέμε για τους 300 Σπαρτιάτες, ήταν και 700 θεσποιείς. Που και αυτοί είπαν όχι, εμείς δεν φεύγουμε. Σωστά. Κάτσανε στο πλευρό του Λεωνίδα. Κάπου εδώ αποχαιρετούμε τον αγροτικό δρόμο και μπαίνουμε στο μονοπάτι. Από εδώ ξεκινάει το μονοπάτι. Τώρα θα περπατήσουμε μέσα στο δάσος. Έχει άπειρη σήμανση εδώ πέρα, δεν το χάνεις με τίποτα. Όπως δεν χάνεις για παράδειγμα τη στροφή των Θερμοπυλών στην Εθνική Οδό, έτσι και δεν χάνεις εδώ πέρα τη στροφή για το μονοπάτι. Καθώς ανεβαίνουμε αλλάζει και η βλάστηση, πλέον συναντάμε και πολλά έλατα. Την απόλυτη σκιά έχει εδώ. Η διαδρομή στο μονοπάτι είναι λίγο πιο ανηφορική, πιο κουραστική, αλλά είναι πολύ πιο ωραία. Το φυσικό τοπίο εδώ είναι απίστευτο. Το μονοπάτι το χειμώνα εδώ πέρα λόγω των πολλών χιονοπτώσεων είχε κλείσει από τα δέντρα που έπεσαν και ήρθαν τα παιδιά από το Σύλλογο Δρομέων Τραχίνα και το καθάρισαν και χάρη σε αυτούς μπορούμε να περπατάμε τώρα σε ένα τόσο τέλειο μονοπάτι. Να είμαστε λοιπόν, περπατάμε την Ανοπέα Ατραπό, το γνωστό και ως μονοπάτι του εφιάλτη. Θα βγούμε στις Θερμοπύλες, από την πίσω πλευρά. Εδώ είμαστε ένα ξέφωτο από αυτή τη μεριά, πρακτικά είναι γκρεμός, έχει βράχια απότομα και δεν μπορείς να πας. Και τώρα πρακτικά είμαστε στο πέρασμα, έτσι. Συνεχίζουμε στο πέρασμα. Δηλαδή τώρα βγαίνουμε από την βόρεια πλευρά στη νότια. Να και αγελάδες ελεύθερες στο βουνό. Είναι κάποιο, αλλά τις αμολάει ελεύθερες να βοσκήσουνε και το βράδυ γυρνάνε μόνες τους στη στάνη. Αυτά είχαν πέσει και τα καθαρίσανε. Αυτά ναι, και με τα χιόνια που είχε ρίξει πέρυσι, είχαν πέσει και κόψανε το μονοπάτι. Πριν τον αγώνα τα παιδιά ήρθαν και το καθαρίσανε για να είναι βατό το μονοπάτι και να μπορεί ο δρομέας και ο περιπατητής να περάσει.
Τέλειο μονοπάτι. Επειδή αλλάζουμε υψόμετρο, αλλάζει και το περιβάλλον. Αλλάζουν τα δέντρα, το πώς είναι όλα. Έχει ανηφόρα, κατηφόρα, στους αγροτικούς δρόμους. Αλλά εδώ που είναι το μονοπάτι είναι το καλύτερο κομμάτι. Πέρα από το ιστορικό του θέματος, που είναι ένας λόγος για να έρθει να περπατήσει αυτό το μονοπάτι, από μόνο του είναι πάρα πολύ όμορφο. Οι Πέρσες μαζί με τον εφιάλτη κάναν αυτή τη διαδρομή νύχτα. Μέσα στη νύχτα περπάτησαν αυτό το μονοπάτι για να πάνε να περικυκλώσουν τους Έλληνες. Και το ενδιαφέρον είναι ότι εκτός από την προδοσία του εφιάλτη υπήρχε και αντιπροδοσία. Δηλαδή υπήρχε κάποιος από το στρατόπεδο των Περσών που ενημέρωσε τον Λεωνίδα για την προδοσία του εφιάλτη και ότι ερχόντουσαν από εδώ οι Πέρσες. Και γι' αυτό είχε χρόνο να διώξει τον περισσότερο στρατό των Ελλήνων για να μην θυσιαστούν αυτοί, να φύγουν και να μπορέσουν σε δεύτερη φάση να πολεμήσουν και να σταματήσουν κάπου τους Πέρσες, όπως και έγινε αργότερα στη Σαλαμίνα και στις Πλατείες. Να και μια ρεματιά, περνάει το νερό, έχει πολλά νερά η περιοχή. Έχει ταμπέλα εδώ, Θερμοπύλες λέει 3 ώρες και 40 λεπτά. Καταφύγιο, ελευθεροχώρη και Ιερά Μονή Δαμάστας. Και από εδώ το μονοπάτι από το οποίο ήρθαμε είναι 2 ώρες η Ιερά Μονή. Συνεχίζουμε, πάμε Θερμοπύλες. Εδώ στα δεξιά μας όπως περπατάμε έχουμε το όρος Καλύδρομο με αυτές εδώ τις κορυφές. Και από πίσω είναι η Ίτη. Επειδή ιστορικά πολλές φορές αναφέρεται ότι τα βράχια στις Θερμοπύλες είναι της Ίτης, ενώ στην πραγματικότητα είναι από το Καλύδρομο, μπορεί στα αρχαία χρόνια και το Καλύδρομο να ήταν κομμάτι της Ίτης ή κάτι τέτοιο τέλος πάντων. Δεν έχει τόσο μεγάλη σημασία, αυτό είναι το Καλύδρομο. Η Ίτη είναι από πίσω. Τα αγριολίμπου και στις Ίτης στις κορφές, στα λαγκάδια, στις πλαγιές. Φτάσαμε στο Ξέφωτο με τη βρύση. Βάλε να δεις. Βρύση με πόσιμο νερό, Ναι, ναι. Και παγωμένο νερό. Εδώ είναι το μόνο σημείο της διαδρομής που έχει πόσιμο νερό. Εδώ μπορείς να γεμίσεις τα μπουκάλια και τα παγούρια σου. Και εκεί έχει και ένα κλεισάκι. Οχο, δροσερό νεράκι! Τέλειο. Ωραία, κρύο, παγωμένο. Ό,τι πρέπει. Πάμε τώρα σε ένα διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο με τη συνέχεια του Happy Traveler. Στο μεταξύ, ακολουθήστε μας στο Instagram για να βλέπετε πού ταξιδεύουμε την κάθε στιγμή και για να παίρνετε μέρος σε διαγωνισμούς που κάνουμε εκεί. Τα λέμε σε λίγο. Επιστρέψαμε στο Happy Traveler. Βρισκόμαστε στο νομό Φθιώτιδας και συγκεκριμένα στην περιοχή των Θερμοπυλών. Περπατάμε το μονοπάτι του εφιάλτη, την Ανοπέα Ατραπό. Ωραίο μέρος εδώ, και για κατασκήνωση. Και για κατασκήνωση προσφέρεται και το χρησιμοποιούν και οι κτηνοτρόφοι εδώ της περιοχής. Αλλά και για κατασκήνωση είναι τέλεια. Πάμε να δούμε και το εκκλησάκι. Είναι σχετικά καινούριο, Κοίμησης Θεοτόκου είναι το εκκλησάκι. Σε πολύ ωραίο μέρος. Μπορεί να μην είναι τίποτα γραφικό, παλιό, όμορφο, σαν εκκλησάκι, σαν κτίσμα, αλλά είναι σε πολύ όμορφο μέρος. Στάση! Εννοείται οργανωμένη. Λίγο πιο πάνω φτιάχνονται αυτά μπισκότα εδώ στα Τρίκαλα. Έχουν πάει στην άλλη άκρη του πλανήτη, ήρθαμε να τα φάμε και δίπλα στο μέρος που φτιάχνονται. Θα είμαι με πίτουρο και βρώμης και σιταριού και κιθαριού και έχουν μέσα σοκολάτα. Τελειώνει. Κερνάω. Γεια σας. Εγώ είμαι καλεσμένος στην περιοχή, εσύ είσαι καλεσμένος στην εκπομπή. Καλώς ήρθες, καλώς ήρθες. Ευχαριστώ πολύ. Είναι πάντα τέλειο όταν πηγαίνεις σε ένα μέρος να έχεις κάποιον από το μέρος να σε ξεναγήσει, να σου δείξει. Ιδίως τα μονοπάτια και τα βουνά είναι πολύ σημαντικό. Ωραίο να πηγαίνεις στη φύση, αλλά πάντα να πηγαίνετε με κάποιον ο οποίος ξέρει το μέρος.
Αυτό είναι το Α και το Ω, και να πηγαίνετε πάντα με παρέα. Και αυτό πολύ σημαντικό. Σημαντικό. Αποχαιρετούμε αυτό το τέλειο μέρος εδώ με το κλεισάκι και συνεχίζουμε τη διαδρομή μας. Εδώ είμαστε στο πιο ψηλό σημείο, σχεδόν. Όχι, θα ανεβούμε και ακόμη. Εδώ είμαστε κάπου στα 1000 μέτρα. Ξεκινήσαμε κάπου από τα 600 το μοναστήρι, κάπου εκεί 650 λέμε. Ανεβήκαμε, ήταν το κουραστικό κομμάτι της διαδρομής. Έχουμε να ανέβουμε λίγο ακόμα και μετά αρχίσουμε να κατεβαίνουμε από την άλλη πλευρά. Συνεχίζουμε και πάλι σε αγροτικό δρόμο. Εδώ το μονοπάτι δεν είναι πολύ ατραπός και εύκολο να το δεις και εύκολο να το περπατήσεις. Να έχει αυτοκίνητα, περνάνε από εδώ τζιπ, αγροτικά κλπ. Για τι χαμπάρια. Εδώ πρακτικά είμαστε στο πιο ψηλό σημείο της διαδρομής. Από εδώ και πέρα αρχίζουμε και κατηφορίζουμε. Περνάμε στη νότια πλευρά. Τι υψόμετρο? 1030. Πολλές φορές το μονοπάτι το διασχίζει ο δρόμος, ο αγροτικός, το κώδι, και γι' αυτό πρέπει να έχεις λίγο το νου σου, να δεις το σημάδι που συνεχίζει για να μην μπερδευτείς και ακολουθήσεις τον δρόμο. Αλλά επειδή η σήμανση είναι πάρα πολύ καλή, δύσκολα χάνεσαι. Φαίνεται τέλειο ο Μαλιακός κόλπος. Ο Μαλιακός κόλπος είναι κομμάτι του Ευωικού, ναι, κατά κάποιο τρόπο. Ναι, κατά κάποιο τρόπο. Η διαδρομή συνολικά είναι 15 χιλιόμετρα. Τα πρώτα 5 είναι ανηφόρα και μετά άλλα 10 που είναι πολύ πιο εύκολα. Αν πηγαίνεις πολύ γρήγορα και δεν κάνεις πολλές στάσεις και είσαι γενικά γυμνασμένος, μπορείς να το κάνεις σε 3 ώρες. Αλλά αν θες να το πας αραχτά, να βγάλεις φωτογραφίες σου, γενικότερα να πας με το πάσο σου, θες ένα 5ωράκι. Εδώ σε αυτό το σημείο θέλει λίγο προσοχή το μονοπάτι, επειδή γλιστράει. Και ναι, είναι καλό να έχεις και μπαστούνι, μπατόν, αλλά και να μην έχεις, με λίγο έξτρα προσοχή, δεν έχεις πρόβλημα. Το πιο σημαντικό από όλα είναι να έχεις καλά παπούτσια. Καλά παπούτσια που να είναι άνετα, ξεκούραστα και να μην γλιστράνε. Αν είναι και αδιάβροχα σαν τα δικά μου, ακόμα καλύτερα. Αλλά σήμερα δεν θα βρέξει. Και επίσης όταν κατεβαίνεις επιβαρύνονται περισσότερο τα γόνατα. Αυτό πρέπει να κατεβαίνεις έτσι ψηλοτεχνικά, δηλαδή να τα λυγίζεις για να απορροφούνται οι κραδασμοί και να μην τραυματιστείς. Αυτό παίζει άνετα να είναι το πιο ωραίο κομμάτι της διαδρομής. Απόλαυση. Όσο κατεβαίνουμε τόσο πιο πυκνή είναι η βλάστηση. Πρέπει να έχουμε περίπου 1-2 χιλιόμετρα ακόμα. Είμαστε στα 498 μέτρα υψόμετρο. Ξεκινήσαμε περίπου από τα 1000, το πιο ψηλό σημείο, και θα καταλήξουμε περίπου στο 0, στη θάλασσα. Πώς είναι έτσι αυτό το μέρος. Απίστευτο. Wow. Δεν είναι μόνο τα δέντρα, είναι και αυτή η βράχη που κάνουν το σκηνικό πανέμορφο, σαν να περπατάς μέσα σε ένα φαράγγι. Δεν υπήρχε περίπτωση οι Πέρσες να βρίσκαν αυτό το μονοπάτι χωρίς τον εφιάλτη. Εγώ τώρα με τόσους αγροτικούς δρόμους, αν δεν ήμουν με τον Γιάννη, παίζει να χανόμουν. Αν και να πούμε ότι είναι πάρα πολύ καλό σηματοδοτημένο το μονοπάτι, αλλά τότε δεν ήτανε. Δεν είχε κόκκινα σημάδια για το που να πάνε.
έπρεπε κάποιος να τους οδηγήσει. Εδώ αυτό το κομμάτι της διαδρομής είναι τόσο ωραίο που ξεχνάς την κούραση την αρχική που είχε στην ανηφόρα. Εδώ σε επιβραβεύει πλήρως το μονοπάτι. Πίσω από εκεί ήμασταν, έτσι. Ήμασταν πίσω από εκείνα τα βουνά. Και βγήκαμε από εκείνο εκεί το πέρασμα. Από το πέρασμα κάτω και ήρθαμε προς τα εδώ. Τελευταία πράξη της διαδρομής. Είμαστε μια ανάσα από τις Θερμοπύλες. Πλέον κατεβαίνουμε, φαίνονται ας πούμε κάτω ο κάμπος. Και ναι, είναι πολύ επιβλητικό εδώ το πέρασμα. Και πολύ... δεν ξέρω, σε πιάνει ένα ασφίξιμο. Αν σκέφτεσαι. Και από εδώ πέρασαν οι σφαγείς των Σπαρτιατών. Βασικά τις σφαγείς δεν τους φάξανε. Σιγά μην μπορούσαν να τους πλησιάσουν με βέλη από μακριά. Κλασικά. Φάνηκαν οι Θερμοπύλες στο χωριό, ο οικισμός των Θερμοπυλών. Να, εκεί κάτω. Το πεδίο της μάχης και το άγαλμα λογικά είναι πίσω από αυτό εδώ το λόφο. Αριστερά μας. Ναι, αριστερά, εδώ δεν φαίνεται. Άρα από εδώ που κατεβήκαμε, βρεθήκαμε από πίσω από το πεδίο της μάχης. Πίσω από το πέρασμα, πίσω από το στενό των Θερμοπυλών. Και να ξαναπούμε ότι όλα αυτά τα χωράφια, όλη αυτή η έκταση από το δρόμο και μετά ήταν θάλασσα. Η θάλασσα έφτανε σχεδόν μέχρι τα βράχια, δηλαδή ήταν στενό. Μιλάμε για στενό, όχι τώρα εδώ που είναι κάμπος. Να, από εκεί ήρθαμε, από εκείνο το πέρασμα. Από εκεί ανάμεσα περπατήσαμε έτσι και κατεβήκαμε. Υπάρχει κι άλλο ένα άνοιγμα εκεί πέρα, άλλο ένα φαράγγι, αλλά εκείνο δεν πρέπει να έχει πρόσβαση με τα πόδια. Οι Πέρσες με τον Εφιάλτη ήρθαν από εκεί. Αν και αυτό είναι μόνο εικασίες, δεν μπορούμε να ξέρουμε 100%, δεν υπάρχει κάποιος τρόπος να ξέρουμε ότι ακριβώς εκεί πέρα δεν είχαν συντεταγμένες GPS κτλ. Το μόνο που μας λέει ο Ηρόδοτος είναι ότι όταν βγήκαν από εδώ φτάσαν στο τρίτο στενό των Θερμοπυλών. Ανοπέα. Και πλέον έχουμε κατεβεί τόσο πολύ υψομετρικά που συναντάμε ελιές, πολλές ελιές. Νομίζω το καταφέραμε. Εννοείται. Να και τα μελίσια. Να είμαστε λοιπόν, είμαστε Θερμοπύλες. Βασικά εδώ είναι ο οικισμός Θερμοπύλες. Οικισμός, ναι. Το χωριό. Ένα ήρεμο χωριουδάκι. Πόση ώρα μακριά από το Λεωνίδα? Με τα πόδια είναι στο 1 τέταρτο. Στο 1 τέταρτο θα πάμε να πάρουμε τώρα το αυτοκίνητο εκεί που το είχαμε αφήσει το πρωί. Αλλά εδώ, θεωρητικά και πρακτικά, τελειώνει το μονοπάτι, η διαδρομή. Μπράβο Ευτύχη. Μπράβο. Γιάννη, εγώ μπράβο και ευχαριστώ πάρα πολύ. Για την τιμή και τη χαρά που μας έκανες εδώ να μας οδηγήσεις. Είναι και δική μου, γιατί θα αναδείξεις ένα τόσο ιστορικό μέρος. Και είναι κρίμα που δεν έρχεται πολλοί κόσμος, έτσι. Κρίμα. Βασικά έρχεται κόσμος, έρχονται ξένοι, έτσι. Έρχονται, ναι. Έρχονται ξένοι στο άγαλμα κτλ. Στον αγώνα που γίνεται, όπως είπαμε, κάθε Μάιο. Εδώ υπάρχει αγώνας, μπορεί να τρέξει αυτή τη διαδρομή που κάναμε. Ακριβώς. Όχι σε 5 ώρες που το κάναμε εμείς, να το κάνεις σε 1,5 ώρα. Λέμε τώρα. Είναι τόσο γερή. Έχει εδώ μια υπόγεια διάβαση. Το κρίμα είναι που δεν εκμεταλλευόμαστε σαν χώρα αυτό εδώ το μέρος. Σε άλλα μέρη του κόσμου που έχουν ταξιδέψει, εκμεταλλεύονται και αξιοποιούν πολύ μικρότερης ιστορικής σημασίας πράγματα.
Και εδώ υπάρχει στις Θερμοπύλες, υπάρχει όλο το θέμα με την ταινία που έκανε γνωστή τη μάχη κτλ. Υπάρχει αυτό, αλλά υπάρχει και ιστορία. Εδώ πέρα δεν είναι απλώς ότι γυρίσει και μια ταινία όπως άλλα μέρη του πλανήτη. Ας πούμε γίνεται το Dubrovnik διάσημο επειδή γυριστεί το Game of Thrones. Εδώ αυτό το μέρος είναι κομμάτι της ιστορίας. Και ειδικά οι ξένοι που τους αρέσουν όλα αυτά τα πράγματα θα μπορούσαν εδώ να έρχονται και να ζουν μια εκπληκτική εμπειρία φιλοξενίας. Γιατί όχι στο μέλλον. Και να είμαστε, φτάσαμε στο σημείο από όπου ξεκινήσαμε το πρωί. Το αμάξι μας είναι εδώ. Το μνημείο του Λεωνίδα είναι εκεί. Αλλά πριν φύγουμε από εδώ και πριν κλείσουμε αυτό το αφιέρωμά μας στις Θερμοπύλες, θα πάμε στο ίσως πιο σημαντικό μέρος εδώ πέρα. Και δεν εννοώ το μνημείο του Λεωνίδα. Καταρχήν εδώ είναι ο Κολωνός, όπου έγινε η τελευταία μάχη των Σπαρτιατών, με κυκλική διάταξη για να έχουν πλήρης ορατότητα στο μέτωπο. Και εδώ σκοτώθηκε ο τελευταίος Σπαρτιάτης. Η επιγραφή μάλλον εδώ λέει ότι ξένε, πήγαινε πες στους Σπαρτιάτες ότι εδώ είμαστε θαμμένοι υπακούοντας στους νόμους τους. Εδώ λοιπόν σε αυτό το σημείο γράφτηκε η τελευταία σελίδα της μάχης των Θερμοπυλών. Εδώ σε αυτό το λόφο σκάσαν οι Πέρσες από την πίσω μεριά που τους έφερε ο φιάλτης. Ήταν από εκεί και το μέτωπό τους. Δύσκολα τα πράγματα. Και ήταν δύσκολα όχι επειδή είχαν πρόβλημα οι Σπαρτιάτες σε μάχη σώμα με σώμα. Ποτέ δεν τους πλησίασαν οι Πέρσες. Τους σκότωσαν εξ αποστάσεως με βέλη. Αυτά. Ήρθαμε να δούμε τις θερμές πηγές των Θερμοπυλών. Το λόγο που οι Θερμοπύλες λέγονται Θερμοπύλες. Οι θερμές πύλες. Πύλες επειδή ήταν το πέρασμα ανάμεσα σε Βόρεια και Νότια Ελλάδα και θερμές επειδή υπήρχαν αυτές οι θερμές πηγές από τότε εδώ. Ήρθαμε στα Καμένα Βούρλα, το πιο τουριστικό παραθαλάσσιο μέρος στο νομό Φθιώτιδας. Εδώ έχει πολλές ταφέρνες, πολλές καφετέριες, πολύ κόσμο το καλοκαίρι, καταλύματα για να μείνεις αν θέλεις και έχει και θάλασσα. Και από εδώ μπορείς να πάρεις καραβάκι και να πας απέναντι στα Λιχαδονήσια. Στα Λιχαδονήσια είχαμε πάει όταν επισκεφθήκαμε τη Βόρεια Εύβοια και θα το δείτε σε εκείνο το επεισόδιο. Τώρα ήρθαμε εδώ στα Καμένα Βούρλα γιατί είχα ένα λόγο που ήθελα να έρθω εδώ. Όταν ήμουν μικρός και ταξιδεύαμε Αθήνα-Θεσσαλονίκη με τους γονείς μου με το αυτοκίνητο, είμαι από Θεσσαλονίκη, αλλά ζούσαμε στην Αθήνα και έτσι κάναμε αυτή τη διαδρομή πολύ συχνά. Στα Καμένα Βούρλα ήταν η κλασική στάση για φαγητό. Και πλέον, επειδή έχει γίνει ο καινούριο αυτοκινητόδρομος και ούτε καν βλέπεις τα Καμένα Βούρλα όταν ανεβαίνεις, περνάς απ' έξω, μου είχε λείψει αυτό. Ήθελα να έρθω να δω πώς είναι τα Καμένα Βούρλα, πώς έχουν γίνει όλα αυτά τα χρόνια. Έχω πολύ καιρό να περάσω από εδώ. Περνάω δηλαδή απ' έξω, αλλά ποτέ δεν έχω έρθει μέσα.
Και τώρα που έπεσε ο ήλιος πίσω από το βουνό, πάμε να βρούμε κάτι να φάμε. Φοβερά χρώματα. Φοβερά χρώματα. Είναι σαν πίνακα ζωγραφικής. Το καλύτερο θέαμα για την ώρα του φαγητού και όχι μόνο. Μπορείς να κάτσεις εδώ απλώς να αράξεις και να βλέπεις αυτό. Πέρασε η ώρα, έβγαλε κρυουλάκι και για χόρεψη τι θα φάμε? Το αγαπημένο μας το μιλαράκι. Τέλεια ήταν η σημερινή μέρα, πολύ γεμάτη και αύριο θα έχουμε μια εξίσου γεμάτη μέρα. Ωραία, γιατί σήμερα δεν είχα φάει μήλο και μέρα χωρίς μήλο δεν είναι καλή μέρα. Και έτσι όπως ούτε καν καταλαβαίνεις πότε περνάει η ώρα, νυχτώνει, ξημερώνει και μια νέα μέρα ξεκινάει. Καλημέρα, είμαστε και πάλι στα Καμένα Βούρλα. Το σκηνικό παρόμοιο φωτιστικά, επειδή πάλι ο ήλιος είναι ακόμα πίσω από το βουνό. Αλλά εμείς τι θα κάνουμε τώρα? Θα πάμε να ανέβουμε πάνω εκεί πέρα για να δούμε τη θέα από ψηλά. Έχει ένα μοναστήρι και ένα σημείο με τέλεια θέα. Φύγαμε! Και να είμαστε στο μέρος με την τέλεια θέα. Αυτή είναι η Ιερά Μονή της Μεταμόρφωσης Σωτήρος, είναι επισκέψιμο μοναστήρι και από την άλλη μεριά είναι το εκκλησάκι της Παναγίας, στην άκρη του βράχου. Από εκεί έχει την τέλεια θέα. Το βράδυ την κλειδώνουν αυτή την πόρτα, άρα αν έρθετε για να δείτε από εδώ την ανατολή του ηλίου δεν θα μπορείτε να μπείτε μέσα στο εκκλησάκι, αλλά κατά τις 8 η ώρα ανοίγει και αν έρθετε απόγευμα κάποια άλλη στιγμή θα είναι ανοιχτό. Αυτό το μικρό γραφικό εκκλησάκι είναι η Παναγία των Βλαχερνών. Το χαρακτηριστικό του, εκτός από το ότι βρίσκεται σε καταπληκτικό μέρος, είναι ότι μέσα έχει πολύ φως. Έχει ωραία μεγάλα παράθυρα και το φως του ήλιου λούζει το εσωτερικό. Και ακριβώς από πάνω υπάρχει ένας μεγάλος σταυρός. Εντάξει, είναι με διαφορά το καλύτερο μέρος με θέα στην περιοχή των Καμένων Βούρλων. Από εδώ βλέπεις στο πιάτο όλο το βόρειο Ευωικό και φυσικά κάτω τα Καμένα Βούρλα. Κάπου εδώ και αυτό το επεισόδιο εντός Ελλάδας έφτασε στο τέλος του. Στη Φθιώτιδα ξέρουμε ότι έχει και άλλα πολλά ωραία μέρη που αξίζει να επισκεφθούμε. Δυστυχώς ποτέ δεν μπορούμε να πάμε παντού και να τα δούμε όλα. Όμως κάποια στιγμή στο μέλλον ίσως επιστρέψουμε. Ελπίζουμε τα ταξίδια μας εσωτερικό να σας αρέσουν όσο και τα ταξίδια μας εκτός Ελλάδας. Αυτό που νιώθουμε πως έχετε αγαπήσει στην εκπομπή μας είναι η απλότητά της. Μια απλότητα που μας δίνει τη δυνατότητα να σας δείχνουμε μέρη που δύσκολα θα βλέπατε αλλού. Όπως ξεκινήσαμε πριν από 5 χρόνια, έτσι και συνεχίζουμε. Με μια κάμερα στο χέρι γυρνάμε την Ελλάδα και τον κόσμο. Σκοπός μας συνεχώς είναι να γινόμαστε καλύτεροι για να προσφέρουμε σε εσάς μια όσο το δυνατόν πιο αληθινή ταξιδιωτική εμπειρία. Αλλά αυτό που μας έκανε να νιώθουμε ξεχωριστοί είναι η δική σας αγάπη και στήριξη. Το γεγονός ότι είστε όλοι εσείς Happy Traveler, που μας στέλνετε όλα αυτά τα όμορφα μηνύματα και που μας προσφέρετε απλόχερα την αγάπη σας όταν μας βλέπετε από κοντά. Σας ευχαριστούμε για όλα. Βρείτε τη σελίδα της εκπομπής μας στο Facebook και ακολουθήστε μας στο Instagram. Ακολουθήστε και εμένα και την Ηλέκτρα, αλλά και το λογαριασμό της εκπομπής μας, Happy Traveler.gr. Να είστε καλά, φιλιά πολλά και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια!